Η αμαξοστοιχεία σταματημένη στο σταθμό. Η αμαξοστοιχεία είναι μεγάλη και βαριά και αγκομαχά, μεγάλη και βαριά, σαν μια χυμώδης ελιά. Στέκεται και σφίγγεται σαν το ζελιέ και κουνιέται σαν το ζελέ, καθώς η φωτιά φουντώνει από την υπεθερμασμένη κοιλιά της. Πώς σουρλιάζει, μπουμ, μπουμ, πώς σφυρίζει, τσαφτσουφ, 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 πώς αχνίζει, λίγο ψυχά, μια ανάσα ακόμη, μόλις με τα βίας αναπνέει, χρειάζεται κάρβουνο, βάλε και άλλο κάρβουνο. Ξαφνικά ένα σφύριγμα, ατμός, καπνός, μπουμ, μπουμ, οι τροχοί ξεκινούν. Πρώτα, σιγά σιγά, στην αρχή ξεκινά, σαν μια χελώνα, μισοκυμισμένη, κουνήθηκε τώρα. Όλο αυτό το μηχανικό τέρας κουνιέται κατά μήκος των σιδηρογραμμών. Τρέχει αμαξοστοιχεία κατά μήκος των γραμμών. Ακολουθεί τα αυτοκίνητα, προσπαθεί να τα ξεπεράσει. Περιστρέφονται οι τροχοί, περιστρέφονται, διωγγώνεται, τρέχει αμαξοστοιχεία. Τσαφτσουφ, τσαφτσουφ, τσαφτσουφ. Κάνει αγώνα, επιταχύνει κι αυτή. Να, τους ξεπέρασε όλους. Βρυχάτε. Χτυπάει τις ρόδες. Τρέχει. Μα πού πάει? Κάπου εκεί μπροστά. Όπως ένα καθαρό αιμοάλογο. Μέσα από δάση, μέσα από σύραγγες, μέσα από βουνά. Σκαρφαλώνει γρήγορα, τρέχει. Βιάζεται να φτάσει στην ώρα της. Γυρίζουν οι τροχοί με ρυθμό ελαφριά, περιστρέφονται στις σιδερογραμμές. Ρυθμός. Μοιάζει περισσότερο σαν λαστιχένια μπάλα παρά με ατσάλι. Λιγότερο βαρύ μηχάνημα, λαχανιάζει κι αυτό. Μοιάζει σαν ένα παιχνίδι, ένα μικρό αντικείμενο από κασίτερο. Πώς έγινε έτσι κάτι τέτοιο, από πού προήλθε? Τι είναι αυτό που την κάνει να παχύνει, να επιταχύνει, να τρέχει, να γριλίζει? Τι είναι αυτό? Η απάντηση, ο ατμός. Νάτος ο ατμός, θέτει σε κίνηση την αμαξοστοιχεία. Ο ατμός απ' το λέβη τα κραδένει και τα έμβολα τώρα. Και έτσι αυτά με τη σειρά τους δίνουνε κίνηση στους τροχούς. Η αμαξοστοιχεία βρίσκεται στις σιδερογραμμές. Για όσο διάστημα υπάρχει ατμός, τσαφτσουφ. Αυτός ο ατμός βάζει σε εγρήγορση τα έμβολα. Αντλούν δύναμη, οι ρόδες χτυπούν πάνω στις γραμμές. Οι ρόδες τσαφτσουφ, νάτες οι ρόδες περιστρέφονται με ρυθμό. Τσαφτσουφ, ρυθμικά. Περιστρέφονται οι ρόδες στις γραμμές. Τσαφτσουφ.